γιατί έγινε απότης. Έγινε απότης. Πίνα τον κόλλο μου για να ξεχάσω το δικό της. Γιατί έγινε απότης. Έγινε απότης. Πίνα τον κόλλο μου για να ξεχάσω το δικό της. Είμαστε σε μια πολιτισμένη χώρα. Πάτε το εντός εισαγωγικών, όπως θέλετε. Γιατί είπαμε ότι ο πολιτισμός, η κουλτούρα βγαίνει στον ομόγο, δεν διαπιστώνω να υπάρχει ούτε πολιτισμός, ούτε κουλτούρα, ούτε ευγένεια. Αντίθετα βλέπω αυθάδια, αγένεια, ασέβεια, ανέδεια και μαγιά καθημερινά από όλους τους ανθρώπους. Έρευνα του Ιδρύματος Vinci Authorities για την οδική συμπεριφορά κατέταξε τους Έλληνες ως τους πιο αγενείς οδηγούς στην Ευρώπη. Οι άνθρωποι θεωρούν ότι αυτό που συμβαίνει έξω είναι μια ταξία. Ότι είναι πτεσματάκι, ενώ είναι μια κακουργηματική πράξη. Κρίνοντας εκ του αποτελέσματος, είμαστε όλοι κακούργοι. Ενώ μας χαρακτηρίζουν εξαμελίας παραβάτες. Ενώ θα πρέπει να μας χαρακτηρίζουν εξαλητίας. Φωνιάδες. Ο οδηγός του αυτοκινήτου περνά μέσα από εκατοντάδες ανθρώπους σε πανηγύρι στη Φωκίδα. Έντρομοι οι θαμώνες στο χωριό Σεργούλα τρέχουν να σωθούν. Ο οδηγός του αυτοκινήτου θέλησε με αυτόν τον τρόπο να εκδικηθεί κάποιους με τους οποίους είχε παρεξηγηθεί νωρίτερα. Ο οδηγός πάντως κατάφερε να εξαφανιστεί. Αυτό είναι ένα όπλο που ενεργοποιείται όταν μπει το βλήμα μέσα, το οποίο δεν ελέγχεται. Ο τρομοκράτης γιατί δεν ελέγχεται? Γιατί δεν φοβάται για τη ζωή του. Ξέρεις έναν Έλληνα οδηγό που φοβάται για τη ζωή του? Όχι, αλήθεια. Άρα είναι τρομοκράτης λοιπόν. Ναι. Μόνο που ένας έχει ένα στρεβλό ιδεαλισμό και όλος σκοτώνεται χωρίς λόγο. Ακόμα χειρότερο. Δεν μπορείς να φυλαχθείς κιόλας. Δεν ξέρεις όπου θα σου έρθει. Λέει εδώ η κυρία Σοφία ότι αυτό που με κουράζει πιο πολύ είναι που ιτηθήκαμε από την ηλικιότητα του νεοέλληνα. Ναι, γενικότερα θα έλεγα, δεν είναι του νεοέλληνα και του προηγούμενου Έλληνα. Ναι. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Εξάλλου οι φίλοι πόλεμοι είναι γνώρισμα της ράτσας εδώ και χιλιάδες χρόνια. Δεν μπορούσαν ποτέ να υπάρξει ένας πλάι στον άλλον. Και αυτό που είναι αίτητο είναι η βλακεία. Η ηλικιότητα. Διότι κανένας βλάκας δεν μπορεί να παραδεχθεί ότι είναι βλάκας, γιατί είναι βλάκας.